Κυρίες και κύριοι, γεια σας! Από στην εκπομπή μας έχουμε καλεσμένο το φίλο μου, Οράτιο. Τι Οράτιο ρε μαλάκα, συγγνώμη, σπίτι μου είσαι, εσύ είσαι ο καλεσμένος. Αυτός είναι ο καλεσμένος. Τέλος πάντων, κυρίες και κύριοι, όλα αυτά δεν έχουν σημασία. Σημασία έχει ότι απόψε, με τη βοήθεια του Οράτιο, ο οποίος έχει εκπαιδευτεί στις ειδικές δυνάμεις του Τζιχάτ και κατέχει όλες τις αντάρτικες γνώσεις της γης, θα δοκιμάσουμε ένα απίστευτα επικίνδυνο πείραμα. Για αυτό το πείραμα θα χρειαστούμε μπογιά, ένα πλαστικό ποτήρι, ινόπνευμα, σελοτέιπ, μια σύριγγα με χοντρή βελόνα, Χριστός Ανέστη. Χριστό, και ένα αυγό. Τα οποία και μόλις αγοράσαμε. Ακριβώς. Και με αυτά τα υλικά θα δοκιμάσουμε να φτιάξουμε μια βόμβα χρώματος. Και πιστέψτε με ότι το καλύτερο μπορεί να σου συμβεί αν πρόκειται να φας βόμβα. Μάλλον καλύτερα νερό-μπομπα. Ναι, κυρίες και κύριοι, καλύτερα νερόμπομπα. Μόνο που η νερόμπομπα δεν μπορεί να έχει το αποτέλεσμα που εμείς θα επιχειρήσουμε να έχουμε με την χρωμόμπομπα. Άντε ρε μαλάκα, δείξε τώρα τον τοίχο. Και τώρα θα σας δείξω τη μαγευτική θέα που έχει την τύχη ο Οράτιος. Ναι, έχει. Για δες εδώ. Θαυμάστε, κυρίες και κύριοι, βουνάκια, λαγκάδια, θάλασσες και λιβάδια. Τα χρώματα ξετυλίγονται μπροστά μας. Ναι, σαν ουράνια παλέτα είναι. Ναι, σαν ουράνια παλέτα. Θαυμάστε πως ξεχύνονται τα χρώματα. Ποιος κατά δεν γίνεται. Ακριβώς, ποιος κατά δεν γίνεται. Πρόκειται μάλιστα για το πιο σάπιο τοίχο των Βαλκανίων. Ρε μαλάκα, φαντάσου όμως, αυτή είναι η θέα μου να πούμε. Ναι, απογοητευτικό, πραγματικά. Να σου πω, προχωράμε στη φάση 2. Άντε πάμε. Λοιπόν, τώρα θα κατασκευάσουμε τη χρωμόμπομπά μας. Πάμε μορφέα. Παίρνουμε το αυγό, παίρνουμε και ένα κομμάτι σέλοτέιπ. Κολλάμε το σέλοτέιπ στο αυγό και ανοίγουμε στο αυγό μία τρύπα. Χώσε. Έτσι. Ρουφάμε τον κρόκο. Προσοχή στον κρόκο. Και Κόμμος. εφόσον έχει μείνει πλέον μόνο το περίβλημα του αυγού κοινώς, το τσόφλι, Ναι. παίρνουμε το ποτηράκι μας, παίρνουμε και την μπογιά μας, Σπλάτσα. βάζουμε λίγη μπογιά μέσα στο ποτηράκι, παίρνουμε και λίγο ενόπνευμα για να διαλύσουμε την μπογιά. Θα την κάνουμε υγρή-υγρή. Ακριβώς. Λαχταριστή. Βασικά την κάνουμε από παχύρευστη υγρή. Ναι. Παίρνουμε ξανά τη σύριγγα μας. Πρόσχε, πρόσχε. Ρουφάμε λίγο από το χρώμα. Παίρνουμε το αυγό. Το γεμίζουμε με χρώμα. Πλάτσα. Βάλ' το μέσα ρε. Και έχουμε έτοιμο. Πρώτα όμως χρειαζόμαστε λίγο καθάρισμα. Και λίγο σελοτέιπ. Ναι, μην ανησυχείς καθόλου. Καλύπτουμε την τρύπα που υπάρχει. Και έχουμε μια έτοιμη χρωμόμπομπα. Πάμε. Πάμε. Έλα, κράτα να πετάξω. Τι λέει ρε, τόση δουλειά έκανε. Έλα ρε αγόρι μου, σπίτι μου είμαστε, δώσ' μου αυτή τη Έλα ρε χαρά. παιδάκι μας, κάνεις ρεζίλ τώρα μπροστά στον κόσμο. Καλά. Λοιπόν, φώτα, κάμερα, όλα έτοιμα, πάμε. Πάμε. Έτοιμος. 10, 9, F9, 10, 8, factor. 7, Ignition 6, sequence starts. 5, 4, 4, 3, 2, 1. Πω, μαλάκα! Τέλειο! Όλα με βερτέρω. Δώσε, δώσε, κάνε το. Δίνω, δίνω. Φόβο, φίλε. Κάναμε το χρέος μας. Κάναμε τη ζωή του Οράτιου ένα τόνο πιο χρωματιστή. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Τώρα ξέρετε. Τώρα ξέρετε.